πολλοί φίλοι δεν μπορούν να αντιληφθούν πραγματικά τι κακό είχε κάνει αυτός ο άνθρωπος στον εαυτό του. Βέβαια προκύπτουν διάφορα στοιχεία, όπως για παράδειγμα ότι είχε και μια λευκοδερμία ή χτες βγήκε και ομολόγησε ο νεαρός, ο 13χρονος που ουσιαστικά του κατάστρεψε την καριέρα. Που τον είχε κατηγορήσει ότι του είχε κάνει σεξουαλική παρενόχληση. Βγαίνει και λέει ότι το έκανε ο πατέρας μου με τα λεφτά. Δεν μου το έχει κάνει ποτέ. Λοιπόν, αλλά αυτές οι μεταμορφώσεις του είναι το μεσημέρι είδα την εκπομπή της Βάσκης, της Φίλικας. Το TV Weekend. Πολύ καλή εκπομπή. Εξαίρετοι συνάδελφοι, δουλεύουν σκληρά για το είδος της δημοσιογραφίας. Και καλό καλοκαίρι ψηφίζουν. Το υποστηρίζουν πάρα πολύ. Όχι, έχουν εβδομάδες ακόμα. Έχουν ακόμα. Είναι 17 Ιουλίου, μπράβο. Να είναι καλά η βάση για τα παιδιά εκεί. Μπράβο, τους χαρακτήρια. Είδα χθες τον κύριο Βασίλη Κρέτση, τον πλαστικό χειρουργό, και έδωσε ένα αξιοσύλλευτο ρεπορτάζ και για τα δελτία ειδήσεων. Με βάση την επικαιρότητα της εποχής. Γιατί ο Μάικλ Τζάκσον παίζει στα δελτία ειδήσεων. Ως ένας γιατρός μπορεί να καταλάβει αυτό που εμείς βλέπουμε ως παράξενο. Ο κ. Βασίλης Κρέτσης είναι μαζί μας στην παρέα μας. Καλημέρα κύριε Κρέτση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εξαίρετος επιστήμονας, ο οποίος ήταν αποκαλυπτικός, Γιώργο μου. Τώρα βλέποντας τις εικόνες από τον Μάικλ Τζάκσον θα μπορούσαμε να μας πει ο κύριος Κρέτσης αυτές οι αλλαγές αυτού του ανθρώπου. Καταρχήν αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι ο Μάικλ Τζάκσον, πέρα από ότι ήταν και είναι ένα φαινόμενο τόσο στη μουσική βιομηχανία όσο και στον χώρο του θεάματος, αποτελεί και ένα φαινόμενο για τον χώρο της πλαστικής χειρουργικής. Διότι δεν νομίζω ότι άλλος φυσιολογικός άνθρωπος μπορεί να υποβλήθηκε σε τόσες πολλές αισθητικές χειρουργικές επεμβάσεις, και λέω αισθητικές γιατί δεν είχε κανένα ανατομικό πρόβλημα στο πρόσωπό του. Εννοείται χωρίς να είναι πολύ τραυματίας, χωρίς να έχει σοβαρά προβλήματα υγείας, χωρίς να είναι άθλημα τροχαίου. Από μόνος του, εθελοντικά. Ακριβώς. Δεν γνωρίζω δηλαδή αν άλλος διάσημος ή αναγνωρίσιμος ή μη αναγνωρίσιμος άνθρωπος να μπορεί να υποβλήθηκε σε ένα τεράστιο αριθμό χειρουργικών επεμβάσεων μόνο και μόνο για να μπορεί να αλλάξει κάποια πράγματα στο πρόσωπό του. Είναι αλήθεια, κύριε Κρέτση, ότι μιλάμε για πάνω από 40 επεμβάσεις πλαστικής χειρουργικής? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι κανένας δεν μπορεί να γνωρίζει το ακριβές νούμερο των επεμβάσεων. Το σίγουρο είναι ότι μπορεί να είναι τόσο, μπορεί να είναι και περισσότερες. Ούτε ιατροδικαστικά βγαίνει το πόσες επεμβάσεις μπορεί να έχει κάνει. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μιλάμε τώρα για επεμβάσεις οι οποίες έχουν γίνει στο πρόσωπο μέσα από συγκεκριμένες τομές, οι οποίες και τα πλάνα είναι έτσι ώστε δεν μπορείς να τα διαχωρίσεις. Εδώ τον είδαμε σαν παιδάκι που δεν έχει καμία πλαστική, είναι προφανές δηλαδή. Εδώ έχει ξεκινήσει. Εδώ είναι ο έφηβος. Εδώ δεν μπορεί να έχει πειραχτεί, λέτε. Σίγουρα η προηγούμενη φωτογραφία ήταν ένα μικρό παιδί. Εδώ βλέπουμε ότι σίγουρα έχει ξεκινήσει να πειράζει κάποια πράγματα στο πρόσωπό του. Είναι δεδομένο ότι έχει κάνει μια ρινοπλαστική, η οποία κατά τη γνώμη μου είναι πάρα πολύ καλή. Έτσι. Έχει πειράξει λίγο τα φρύδια του, αρχίζει μάλλον και πειράζει λίγο τα φρύδια του, και πέρα από αυτό, αυτό που δεν είναι γνωστό στον κόσμο είναι ότι πέρα από τη μύτη, το Μάικλ Τζάκσον έχει κάνει και πάρα πολλά άλλα χειρουργία στο πρόσωπό του, τα οποία γι' αυτό αλλάζει συνολικά το πρόσωπό του, αν τον δείτε σε πάρα πολλές φωτογραφίες. Να πάμε στην επόμενη φωτογραφία, μας εξυπηρετήσουν οι συνάδελφοι. Εδώ βλέπετε ότι έχει επέμβει πιο πολύ, βλέπετε ότι τα μάτια του είναι τελείως διαφορετικά σχέση με αυτό που ήταν στην παιδική του ηλικία. 22-23 ετών δηλαδή. Πολύ μικρός. Ναι, η μύτη του νομίζω ότι έχει ξαναπειραχτεί, βλέπετε το μέτωπό του είναι πολύ πιο καθαρό, που σημαίνει ότι πιθανόν να έχει κάνει αυτό που λέμε ένα brow lift, δηλαδή μια ανόρθωση του μετώπου. Τα φρύδια του είναι τελείως διαφορετικά, είναι δηλαδή πολύ πιο ψηλά, πολύ πιο διακριτικά. Είναι χαρακτηριστικό η εικόνα η οποία έχει στο μάτι του, και βλέπετε ότι και τα χείλια του είναι τελείως διαφορετικά, και πλέον μετά από αυτή την ηλικία, όταν πλέον αρχίζει και ασπρίζει, αρχίζουμε και βλέπουμε κάποιες τελείως διαφορετικές γωνίες στο πρόσωπό του, δηλαδή τα ζυγωματικά του, το σαγόνι του, που αν το προσέξει κάποιος σε διάφορες φωτογραφίες θα δείτε ότι είναι τελείως. Εδώ βλέπετε. Πάνω από ότι άλλαξε ξανά μύτη. Βασικό αυτό. Ήταν μια χαρά η μύτη του την πρώτη επέμβαση. Να σας πω, είχε λευκοδερμία ή λεγόμενη λευκή, ή όντως επέλεξε τεχνικά να αλλάξει το χρώμα? Κοιτάξτε να δείτε, είχε κάποιο δερματολογικό νόσημα που... Όχι πολλοί κόσμος, έτσι. Ναι, ακριβώς έτσι. Είχε ας υποθέσουμε μια μορφή λεύκης ή μια μορφή που λέμε δερματικός λύκος. Αυτό είναι μια δερματοπάθεια στην οποία το δέρμα μας κάνει κάποιες κοιλίδες, με αποτέλεσμα να δημιουργεί έτσι κάποια ανομοιομορφία στο χρώμα. Έχει και μια φωτοευαισθησία. Ακριβώς, έχει μια φωτοευαισθησία. Αλλά όχι αυτή υπερβολή. Σε αυτή τη φωτογραφία όμως, γιατρέ. Σε αυτή τη φωτογραφία βλέπουμε ότι είναι πάλι τελείως. Έχει ξαναπειράξει τη μύτη του χαρακτηριστικά. Βλέπετε τα φρύδια του είναι τελείως διαφορετικά. Τα ζυγωματικά του είναι πολύ πιο έντονα. Το κάτω χείλος του είναι πολύ πιο, λέγαμε έτσι, πολύ πιο σαρκώδες σε σχέση με αυτό που ήταν, και πλέον αρχίζουν και περιγράφονται οι γωνίες στην κάτω γνάθο του, που σημαίνει ότι έχει βάλει διάφορα ενθέματα. Έχει ανοίξει τροχρώματο εδώ, λέει. Ακριβώς. Μας λένε οι συνάδελφοι και οι Γιώργο που άκουσαν τη στο είναι ότι προσπαθούσε, λέει, να μοιάσει την Νταϊάννα Ρος στο πέρασμα του χρόνου. Ναι, και αυτό έχει υποθεί. Και να συνυπολογίσουμε ότι οι πλαστικές γίνονταν στη δεκαετία του 80, που και η δική σας
ιατρική, δηλαδή η πλαστική ιατρική, δεν ήταν και στο ξεκίνημά της ουσιαστικά. Κοιτάξτε να δείτε. Δηλαδή δεν είναι όπως σήμερα που οι τεχνικές είναι πολύ πιο προχωρημένες. Κοιτάξτε να δείτε. Η εικόνα η οποία βλέπουμε αυτή τη στιγμή στο Μάικλ Τζάκσον δεν είναι μόνο η πλαστική χειρουργική. Δηλαδή, αν δείτε ότι αυτός ο άνθρωπος καταρχήν δεν είχε τρίχες στο πρόσωπο. Η φωνή του μέχρι 40 ετών ήταν παιδική. Ήτανε παιδική. Είναι θηλυκές ορμόνες ή είναι Αυτό από... πιθανόν να μπορεί να έπαιρνε θηλυκές ορμόνες, να μπορούσε να διατηρήσει τη φωνή του έτσι πολύ πιο μαλακή στην παιδική ηλικία και γι' αυτό δεν είχε και αυτή την έντονη τριχοφυΐα που συνήθως βλέπουμε στους Αφροαμερικανούς μετά από κάποια ηλικία. Σε αυτή τη φωτογραφία είναι σαφή πάλι τα γνωρίσματα των επεμβάσεων που έχει κάνει. Βλέπετε ότι τα ζυγωματικά του είναι τελείως διαφορετικά, η μύτη του είναι ξανά πειραγμένη, το μέτωπό του έχει πλέον αρχίζει και ασπρίζει. Να ρωτήσω κάτι. Αυτό που λέτε για το δερματικό λύκο. Εγώ δεν έχω δει ποτέ κανένα μαύρο, ας πούμε, που έχει γίνει. Όχι όμως γίνεται. Δηλαδή, να ασπρίζει, όχι, δεν άσπρισε. Κάποιες κοιλίδες είναι. Δεν ασπρίζει αυτό άμεσο νόσημα, δεν είναι αυτό. Είναι, όντως. Δεν ασπρίζει από την νόσο. Απλώς τι γίνεται. Υπάρχουν κάποια σκευάσματα τα οποία μπορούν και λευκαίνουν το υπόλοιπο δέρμα έτσι τόσο ώστε να μην υπάρχει αυτή η αντίθεση. Με αποτέλεσμα αυτό ακριβώς. Το πήρε ένα βήμα πιο κάτω. Έτσι, με αποτέλεσμα να. Η επόμενη φωτογραφία μπορούμε να τη φέρουμε και πιο κοντά γιατί νομίζω ότι αρχίζουν και φαίνουν τα πράγματα ότι έχουν αλλάξει κατά πολύ. Πλέον είναι δεδομένη τώρα η ιστορία ότι οι παραμορφώσεις οι οποίες αρχίζουν και γίνονται στο μέσο του προσώπου είναι εμφανείς. Έτσι βλέπετε ότι η μύτη πλέον μετά τις πάμπολες χειρουργικές επεμβάσεις αρχίζει πλέον και συρρυκνώνεται. Δεν υπάρχουν υπόστρωμα, δηλαδή χόνδροι στα από μέσα. Δηλαδή λέτε ότι έχει χαθεί πλέον η μύτη. Ακριβώς, δεν υπάρχει μύτη πια. Ακριβώς. Βλέπετε ότι υπάρχει μια αισθητική δυσαναλογία στο πρόσωπο. Η μύτη είναι πάρα πολύ μικρή, παραμορφωμένη σε σχέση με το υπόλοιπο πρόσωπό του. Τα ζυγωματικά του βλέπετε ότι είναι πάλι έντονα και βλέπετε ότι το σαγόνι του κάτω, αν το δείτε σε σχέση με εκείνη τη φωτογραφία, είναι πολύ πιο αρενοπό. Είναι πολύ πιο, κάνει την εμβύθιση στο κέντρο για να του δώσει μια αρενοπότητα. Δηλαδή ο άνθρωπος αυτός συνέχεια υπέβαλε τον εαυτό του σε αυτές τις αστικές επεμβάσεις γιατί είχε μια ψυχοπαθολογική, ένα ψυχοπαθολογικό υπόστρωμα πίσω από αυτό. Βέβαια το δράμα επίσης είναι ότι βρίσκονταν γιατροί και τις έκαναν. Να το πούμε και αυτό, γιατί αυτό να βγει και σαν νόημα από τη συζήτηση και για την Ελλάδα, για παντού, ότι πάνε άνθρωποι οι οποίοι ζητούν επεμβάσεις που δεν τις χρειάζονται. Και οι συνάδελφοί σας, δεν λέω ότι είναι γνωστοί σας οι φίλοι σας, έτσι, λένε ναι. Προφανώς γιατί είναι και μεγάλα τα οικονομικά ανταλλάγματα. Και στην Ελλάδα στο Nip Tuck, το πετυχημένο serial του Star. Εσάς κύριε Κρέτσε, δεν τα έχουν προφανώς οι πελάτες με ακραίες και υπερβολικές απαιτήσεις. Ακούστε να δείτε, η πλαστική χειρουργική είναι μια πολύ βαριά χειρουργική. Απλώς ο κόσμος νομίζει είναι πολύ βαριά και πολύ σοβαρή η αισθητική χειρουργική. Απλώς ο κόσμος νομίζει ότι τα πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα. Το κυριότερο στοιχείο στην πλαστική χειρουργική για να έχεις μια πετυχημένη, ας υποθέσουμε, ένα πετυχημένο χειρουργείο είναι η ένδειξη. Ο άνθρωπος αυτός δεν είχε καμία ένδειξη να χειρουργηθεί. Δηλαδή στην αρχή χειρουργήθηκε, είχε μια πάρα πολύ ωραία εικόνα, από εκεί και πέρα όμως ξεπέρασε το όριο. Ίσως δεν έπρεπε να έχει μπει καν ποτέ στο χειρουργείο. Πάντως νομίζω ότι από ένα σημείο και μετά υποβαλόταν σε επεμβάσεις μόνο και μόνο για την άρκωση. Δηλαδή πήγαινε από γιατρό σε γιατρό ζητώντας μικροεπεμβάσεις για να υποβάλλεται σε νάρκωση. Είχε θυστεί στα παυσίπονα και στα... Έχεις δίκιο στην κολλήση, ότι είχε θυστεί στην νάρκωση. Δηλαδή η αίσθηση της νάρκωσης ήταν αυτό που τον κρατούσε ψυχολογικά ισορροπημένο. Ήταν ο μοναδικός τρόπος... Αφού οι ιατροδικαστές λένε, γιατί μπορούν να το δουν φαντάζομαι από την καρδιά της και γιατρός, ότι είχε κάνει 3-4 ενέσεις αδρεναλίνης στην καρδιά κατά καιρούς. Δηλαδή αν είχε φτάσει στο αμήν, η ανάμειψη, έτσι, που σημαίνει ότι είχε φτάσει στα πρόθυρα του θανάτου πολλές φορές. Θα ήθελα να σας πω, να πω το εξής. Είναι η ιατροπίνη που λένε. Είναι δεδομένο. Μαθαίνουν για το κοινικό πόλεμο. Ακριβώς. Θα ήθελα να πω το εξής. Είναι σαφές ότι είχε ένα ψυχοπαθολογικό υπόστρωμα. Στην αγγλοσαξονική ορολογία, δηλαδή το οποίο είναι και αντένδειξη πολλές φορές να χειρουργείς κάποιον, λέγεται totally unsecure body image με unrealistic expectation. Δηλαδή ολική ανασφάλεια. Ακριβώς. Είχε μια πλήρη ανασφάλεια για την εικόνα του με μη ρεαλιστικές προσδοκίες για αυτό το οποίο ήθελε να πετύχει. Σαν να περιγράφετε πολλούς ανθρώπους. Δυστυχώς που είναι πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν αυτό τον ιδεασμό, αυτή την προσδοκία. Έχει βέβαια πολλά επίπεδα. Ακριβώς. Στο ανώτερο. Είναι όμως μια αντένδειξη στο να μπορείς να χειρουργείς κάποιον. Και βέβαια δεν θα λέγαμε μόνο για τον Μάικλ Τζάκσον. Νομίζω ότι και σε όλο το Hollywood μπορεί να δούμε τέτοια πράγματα. Ένα μήνυμα από το 150. Ο άνθρωπος ανάρρωστος. Αυτό που με τρομάζει είναι οι γιατροί που τα έκαναν.